Λοιπόν, Ανδρέας Γκορμπαλίδης είναι εδώ μαζί μας να δούμε τα φορολογικά. Φοροτεχνικός μέρος των φορολογικών. Έχει φέρει κάτι εκπληκτικές δηλώσεις εδώ ο Ανδρέας. Για να δούμε τι ακριβώς γίνεται. Πες μας, Ανδρέα μου, βλέπω λοιπόν τρομερά ποσά εδώ. Είναι όλοι, πώς το λέμε, έχοντες. Ολιγάρχες. Ολιγάρχες. Από τη φρίκη των εθέρων στη φρίκη των φορολογικών. Μόνο που στους εθέρους έχουμε μία φορά στις τόσες ατύχημα, ενώ εδώ είναι μόνιμο. Μόνιμο είναι. Μόνιμο. Εγώ δεν θα πάρω τη θέση των επιστημονικών φορέων του Οικονομικού Επιμελητηρίου, Τεχνικού Επιμελητηρίου και άλλων, ούτε φυσικά τη θέση του Υπουργείου. Εγώ θα μιλήσω καθαρά προσωπικά. Εδώ θα μιλήσουμε μόνο για τις φετινές δηλώσεις. Ναι. Θα κάνω και μία παρέθεση όσον αφορά το νομοσχέδιο που θα καταδεχθεί. Μέχρι τις 4 η ώρα το πρωί προσπαθούσα να αποδελτιώσω τους τίτλους, χωρίς να μπω σε ιδιαίτερη ανάλυση με το τι ποσοστό θα αλλάξουν, ποιους αφορούν. Και δεν πρόλαβα. Μόνο για τίτλους και μόνο για το φορολογικό. Αυτό και με τις 7.000 σελίδες που θα ψηφιστούν. Φαντάσου εσένα που είσαι και από τις ειδικός. Όχι, που είσαι και ειδικός. Εδώ οι άλλοι βουλευτές, ο ένας είναι άλλη ιδιότητα, άλλη ιδιότητα, χαμπάρι δεν θα πάρει κανείς. Να σα ρωτήσω κάτι. Έχει αυξήσει έμφυα το συγκεκριμένο νομοσχέδιο? Έχει καταρχήν μείωση στο συμπληρωματικό φόρο από τις 200.000 ευρώ. Δηλαδή, δηλαδή όποιος έχει εκείνη την περιουσία από 200.000 και 1 ευρώ από 200.000 και 1 ευρώ. Αυξάνει ο έμφυα, επιβάλλεται έμφυα συμπληρωματικός, ενώ πριν δεν υπήρχε. Αλλάζουν και τα ποσοστά, εντάσσονται και οικόπεδα σε κάποιες κατηγορίες νομικών ή φυσικών προσώπων. Αυτό είναι δράμα. Πάλι καλά που δεν φορολογούν τις σκηνές. Εκεί θα καταλήξουμε. Όπως πρόσφατα δημοσιεύτηκε σε αγγλική εφημερίδα παγκόσμιας κυκλοφορίας, το μόνο που δεν φορολογείται στην Ελλάδα είναι ο αέρας. Λοιπόν, πάμε. Έχεις δηλώσεις εδώ. Βλέπω. Ναι. Είναι εκπληκτικό. Ναι. Λοιπόν, δηλώσεις 9.000 ευρώ είναι η δήλωση. 9.000 ευρώ με έναν άνθρωπο ο οποίος έχει μηδενικό εισόδημα και έχει απλά ένα αυτοκίνητο και μένει σε ένα σπίτι που του έχουν δωρήσει οι γονείς. Λοιπόν, αυτός έχει εισόδημα 9.000 ευρώ και έχει ένα αυτοκίνητο. Τεκμαρτό εισόδημα. Δεν έχει εισόδημα. Δεν έχει εισόδημα. Εδώ στις 9.000 ευρώ βλέπουμε ότι δεν προκύπτει φόρος. Μάλιστα. Όμως, όλα τα σενάρια της ξεκαθάρισης αφορά ανθρώπους οι οποίοι έχουν απλά 9.000 ευρώ τεκμήριο, τίποτα άλλο. Ναι. Ο πρώτος που μας ανέφερες είπαμε. Αυτοκίνητο και σπίτι από τους γονείς του. Ωραία. Μηδέν φόρος. Και ο επόμενος αυτοκίνητο και σπίτι πάλι με 9.000 ευρώ, ο οποίος έχει απλά τόκους καταθέσεων 5.000 ευρώ. Αυτός θα πληρώσει 750 ευρώ. Θα μου πει κάποιος ευκολός. Ναι, ρε παιδιά, με 5.000 καταθέσεις αυτός πρέπει να έχει 100.000 αποταμιεύσεις. Επαναλαμβάνω όμως ότι αφορά εισοδήματα καταθέσεων τα οποία έχουν φορολογηθεί. Με αποτέλεσμα να ξαναφορολογούνται και στη δεκαετία θα πάρεις ένα δεκάρικο. Ναι. Χιλιάδες ευρώ. Δηλαδή μειώνονται και από εκεί. Θα δίνεις κάθε χρόνο 750, θα γίνεις. Ένα άλλο σενάριο είναι με κάποιον ο οποίος εδώ πράγματι έχουμε εισοδήματα. Εισπράττει ενοικία ο άνθρωπος. 5.000 ευρώ. Εδώ ο φόρος είναι αναλογικός. Στο 12% αφαιρώντα στο χαρτόσημο 522 ευρώ. Μια χαρά, συνεχίζουμε. Ναι. Μισθή. 0 φόρος. Πάλι με 9.000 ευρώ τεκμήρια. Και φτάνουμε και σε έναν επιτιδευματία που έχει ατομική επιχείρηση, ελεύθερο επάγγελμα όπως θέλετε πείτε το. Ναι. Ο οποίος, με 9.000 ευρώ. Με 9.000 ευρώ τεκμήρια. Έχουμε πάρει τους ακριβοπληρωμένους. Ο οποίος φόρος εκτινάται στις 4.095 ευρώ. Πόσο? 4.095. Προσέξτε. Τα μισά επειδή είναι τόσο επαγγελματίες. Δεν έχω βάλει. Με 1.700 ευρώ προκαταβολή φόρου, δεν έχω βάλει τέλος επιτιδεύματος σε αυτό το ποσό που θα έπρεπε να βάλω. Οπότε είναι αυξημένο. 650 ευρώ. Έτσι. Και φυσικά δεν έχω συμπεριλάβει τυχόν παρακράτηση φόρου, το οποίο θα είναι maximum 1.000 ευρώ. 6,5. Δηλαδή θα κάνει τις 4.095, 3.000. Προσέξτε, μιλάμε για ποσά και εισοδήματα. Επέλεξα να κάνω αυτό το σενάριο καθαρίσεων για να αναδείξω τι. Ότι μιλάμε για εισοδήματα τα οποία δεν γίνονται στις παρυφές της εξαθλίωσης. Είναι εξαθλίωση. Με 1.500 ή όπως χθες υπήρξε δημοσίευμα με τη φοιτήτρια που έλαβε 1.500 ευρώ εισόδημα και βγήκε φόρος 800 ευρώ. Εγώ έκανα κάθε πιθανό σενάριο. Δεν μπόρεσα να το επιβεβαιώσω. Το μόνο που μπόρεσα να επιβεβαιώσω ότι δεν είναι 800. Είναι 1.365. Δεν είναι 800, είναι 1.365. Και από ό,τι λένε. Με προκαταβολή 500. Από ό,τι λένε και από τις υπηρεσίες, αυτό το ποσό θα πάει μέχρι τέλος. Δεν μπορεί τώρα να αλλάξει. Βεβαίως δεν θα αλλάξει. Δεν θα γίνει συμπληρωματικό και μετά. Και αν θέλεις να λάβεις φορολογική ενημερότητα, πρέπει να το καταβάλεις. Αν θα το καταβάλεις, δεν ξέρουμε πότε θα σου επιστραφούν τα χρήματα. Εγώ προσωπικά έχω πελάτη από το 2014 που δεν έχει πάρει ακόμα επιστροφή από τη φορολογική του. Ναι, φυσικό πρόσωπο, κανονικά μισθωτός. Ούτε συμψηφισμός γίνεται. Συμψηφισμός γίνεται, αλλά αν δεν έχει χρέη. Αν δεν έχει χρέη, θα πρέπει να πάρει τα χρήματα. Δεν έχει ακριβώς. Και δεν μπορεί να λάβει τα χρήματα. Ανδρέα μου, τις επόμενες μέρες θα είσαι πάλι εδώ. Να δούμε και για την έμφυα, να δούμε και τα λοιπά συγκεκριμένα πράγματα. Γιατί. Για χαρά. Σιγά σιγά να το βλέπουμε. Επιστροφή στο πρώτο.